Γεννήθηκα στην καρδιά της παιδινής Κορινθίας, το τρίτο παιδί αγροτικής οικογένειας. Από μικρή κατάλαβα μέσα από την οικογένειά μου τι σημαίνει καθημερινή βιοπάλη. Επαγγελματίας 30 χρόνια, στο ανδροκρατούμενο επάγγελμα του πολιτικού μηχανικού, έμαθα στη σκληρή δουλειά και ζυμώθηκα μέσα από αυτήν. Αυτοδημιούργητη, με μοναδικό εφαλτήριο τις αξίες και τις αρχές μου, οδηγήθηκα στο στίβο της πολιτικής. Όχι σαν κάτι αφηρημένο, μία λέξη ή μία ιδέα, αλλά σαν τον καθαρό και έντιμο συλλογικό αγώνα που δίνεις για τους συμπολίτες σου. Σήμερα ήρθε η στιγμή να δώσουμε μια καινούρια μάχη, δύσκολη, μέσα σε πρωτόγνωρες για την πατρίδα συνθήκες. Μια μάχη που καλούμαστε να τη δώσουμε όλοι μαζί, για τη χώρα μας, για την πατρίδα μας και για την Κορινθία που μας ενώνει. Ήμουν πάντοτε στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Δεν επεδίωξα ούτε άλλαξα ποτέ οφιτσέ και καρέκλες. Δεν παρασύρθηκα ποτέ από σκοπιμότητες της στιγμής. Εργάστηκα πάντα υπεύθυνα, συστηματικά και αθόρυβα, προσιλωμένη στην εκπροσώπηση της Κορινθίας στο Κοινοβούλιο και τις ανάγκες των πολιτών της. Θεωρούμε ότι η υποδομή του να περιθάλπει κακοποιημένες γυναίκες είναι ένα σημαντικό στοιχείο, ούτως ώστε να μπορούν να ξέρουν ότι μπορούν να βρουν κάπου τη στοργή. Η Κορινθία, ένας νομός με λαμπρή ιστορία, πολιτισμό και εμπόριο, τα τελευταία χρόνια υποβαθμίζεται διαρκώς. Η θλίψη, ο φόβος και η ανασφάλεια που έχει φωλιάσει στις ψυχές μας δεν αξίζει σε ένα περήφανο λαό σαν το δικό μας. Έχουμε υποχρέωση την ίστατη αυτή ώρα να δώσουμε όραμα στην πατρίδα και προοπτική στα παιδιά και τα εγγόνια μας. Η κατάντια της ζωής μας, η κατάντια της καθημερινότητάς μας δεν μου επιτρέπουν να παραμένω σιωπηλή, αμέτωχη και να παρακολουθώ σαν θεατής αυτή την απαξίωσή μας. Δεν μπορούν να αποφασίζουν άλλοι για μας. Απέναντι στη βαθιά κρίση, μαζί, με πολλή δουλειά, προσιλωμένοι σε ένα καλύτερο αύριο, αλλάζουμε πορεία. Η Ελλάδα θα τα καταφέρει. Η Ελλάδα του ήλιου και του γαλάζιου έχει ανάγκη από περισσότερο φως. Σε αυτή την προσπάθεια, με κοινό αγώνα, πρέπει να παλέψουμε για να φέρουμε πίσω αυτό που έχουμε όλοι ανάγκη, την ελπίδα. Για την Κορινθία που θέλουμε, για την Κορινθία που μας αξίζει, για την Κορινθία των παιδιών μας. Τα παιδιά μας είναι αυτά που με το πάθος, με την ελπίδα μας συμπαρασύρουν. Γιατί η Κορινθία μας ενώνει.